Γεια σου Χριστάκο. Εδώ, δουλίτσα, τι να κάνουμε. Τι κάναμε εδώ φέτος? Κάτι καταφέραμε, όχι πολλά πράγματα, αλλά εντάξει. Το καλό είναι ότι κάναμε και ένα ορτικάκι στη μέση του πουθενά. Το διαβάζουμε κιόλας, κάνουμε σχόλια. Αυτός είναι ο ένας σκόρερ. Αυτός είναι ο δεύτερος, ετοιμάζει για τα κοψίδια. Ο καλύτερος δεν μπορούσα να πω. Εδώ κάναμε άλλες ζημιές. Μάλιστα. Τα καλά έρχονται. Τι έχει το μενού? Το μενού έχει Μορτοκάμ. παριζάκι. Πρέπει να φτιάξουμε την πινακίδα τώρα, δεν μου αρέσει αυτό. Εκεί. Λοιπόν, για λέγε τα σωστά. Τζόνι, Παρακαλώ. είπαμε τι θα λέμε. Λοιπόν, Σήμερον. σήμερα είναι 28 Οκτωβρίου 2009. Σήκωσε μαλακά, γέμισε το πλάνο. Ενέτη 2009 είπαμε. Σωστά. Ώρα 11:45 πρωινή. Κολατσίζουμε. Στα μέρη τα γνωστά. Την παλιοπαρέα εδώ. Τα καλύτερα έρχονται. Έτσι. Αυτά είναι μόνο η αρχή.